για δεύτερη φορά η χώρα, αλλά φυσικά και η τοπική κοινωνία της Καβάλας, από το Σάββατο θα πρέπει να προσαρμοστεί στα νέα δεδομένα και στο νέο lockdown. Το μόνο σίγουρο είναι ωστόσο ότι οι περισσότεροι ήδη έχουν ξεκινήσει και έχουν προσπαθήσει να βρουν το δικό τους τρόπο με τον οποίο μπορούν να χαλαρώσουν. Από ό,τι φαίνεται, πάρκα αλλά και διάφοροι δημόσιοι χώροι πρόκειται το επόμενο διάστημα να γεμίσουν ή τουλάχιστον οι περισσότεροι να απολαύσουν τουλάχιστον τον πρωινό τους καφέ. Κάτι το οποίο φυσικά παρατηρήθηκε και το πρωί της Παρασκευής στο κέντρο της Καβάλας σε διάφορα σημεία. Το μόνο σίγουρο είναι ότι οι καβαλιώτες δηλώνουν ότι είναι έτοιμοι για το δεύτερο lockdown, αλλά και φυσικά η πλειοψηφία τους να τηρήσει τα αυστηρά μέτρα. Τώρα θα καθόμαστε μέσα στο σπίτι εμείς. Τι θα κάνουμε? Δεν θα βγούμε σε κάποιο πάρκο? Αν έχουμε καμιά δουλειά θα βγούμε, άμα δεν έχουμε. Πιστεύετε θα παρουσιαστούν ξανά φαινόμενα συνωστισμού και συγχρονισμού σε δημόσιους χώρους, στο λιμάνι παραδείγματος χάρη, σε κάποιο πάρκο? Δεν ξέρω. Πιστεύετε ότι θα υπάρξουν ξανά φαινόμενα συνωστισμού και συγχρονισμού? Θα υπάρχουν, βέβαια. Βέβαια, φαινόμενα άσχημα. Μέχρι τον Μάρτιο έτσι θα είμαστε. Πιστεύω εγώ. Δεν είστε αισιόδοξος δηλαδή ότι θα είναι για τρεις εβδομάδες? Όχι, όχι. Πιστεύετε ότι οι Έλληνες ξανά θα βρεθούν, παρόλο που θα είναι κλειστά τα πάντα, σε πάρκα, στο λιμάνι? Τι να κάνω, πού θα πάνε, πού θα πάει ο κόσμος, κάπου πρέπει να πάει να ξεδώσει λίγο. Πιστεύω ότι θα υπάρξουν, γιατί ο Έλληνας πάντα δεν μπορεί να μείνει μέσα, αλλά πιστεύω να είναι σε πιο ήπια φάση. Και συνολικότερα, πώς τη βλέπετε την κατάσταση εσείς? Θα υπακούσουν οι Έλληνες στο δεύτερο lockdown, θα τα τηρήσουν τα αυστηρά μέτρα? Πιστεύω ότι θα τα τηρήσουμε. Σίγουρα θα τηρηθούν. Σίγουρα θα τηρηθούν. Και είναι καλά, αλλά πρέπει να τα πάρουν πιο μπροστά. Πιο μπροστά πρέπει να τα πάρουν. Τώρα ίσως είναι και αργά, αλλά μπορούν πάλι να συνεχίσουν αυτά τα, να έχουν απόδοση. Τα ένα μήνα καλά είναι. Ναι. Το νέο μεγάλο στοίχημα συνολικότερα της κυβέρνησης αλλά και της κάθε τοπικής αυτοδιοίκησης είναι να υπάρξει και η τήρηση της μη ύπαρξη συγχρονισμού και συνωστισμού στους δημόσιους χώρους. Ήδη από πολύ νωρίς οι καβαλιώτες έχουν απολαύσει τον πρωινό τους καφέ με take away σε κάποιο σημείο της πόλης, είτε στο δημοτικό κήπο είτε σε κάποιο πάρκο. Το μόνο σίγουρο ωστόσο είναι ότι θα πρέπει αυτή τη φορά να φερθούμε ακόμα πιο υπεύθυνα, να αντιληφθούμε την κρισιμότητα της κατάστασης και φυσικά τα παλαιότερα φαινόμενα συνωστισμού και συγχρονισμού σε διάφορα δημόσια σημεία να μην υπάρξει. Τηρηθούν για το καλό μας. Αν δεν τηρηθούν, είμαστε άξιοι της μοίρας μας. Οι καβαλιώτες πιστεύετε θα κάτσουν μέσα? Θα έχουμε πάλι τέτοια φαινόμενα σε συνωστισμό στο πάρκο Φαλήρου, στον δημοτικό κήπο, στο λιμάνι της Καβάλας, ειδικά για τη νέα γενιά μιλάμε πάντα? Πιστεύω ότι μια μεγάλη μερίδα δεν θα συμμορφωθεί. Είναι αυτό το χαρακτηριστικό του Έλληνα, να εναντιώνεται στα πρέπει. Εσείς τι θα κάνετε στο δεύτερο lockdown? Αυτό που πρέπει. Θα προσέξω, θα μείνω μέσα. Δεν μπορούμε να κάνουμε και τίποτα άλλο. Θα τα τηρήσουμε, πιστεύεις, τα μέτρα τη δεύτερη φορά? Και στην πρώτη τα τηρούσα, σου πω την αλήθεια. Και στην πρώτη τα τηρούσα, μόνο έβγαινα έξω για γυμναστική. Καθόμασταν σπίτι, κάναμε δουλειά σπιτιού. Υπάρχουν διάφορα να κάνεις στο σπίτι άμα κάτσεις, φυσικά. Υπάρχουν διάφορα. Η νέα γενιά δεν είναι αντιληπτό να καταλάβει κάποια πράγματα. Είναι σημαντικό να φοράς τη μάσκα, οπωσδήποτε. Εντάξει, σε προστατεύει ως ένα ποσοστό, αλλά όχι απόλυτο. Δηλαδή, είναι ένας τρόπος προστασίας. Αλλά οι νέοι ήδη το καταλαβαίνουν, διότι νομίζουν ότι όταν θα μείνουμε στο σπίτι θα είναι κλεισμένοι και δεν θα μπορούν να αξιοποιήσουν τον χρόνο τους. Λίγες ώρες πριν το ολικό lockdown, φυσικά για τα εμπορικά καταστήματα αλλά και συνολικότερα για την χώρα, από ό,τι φαίνεται οι καβαλιώτες έχουν κάνει την τελευταία τους πρωινή εξόρμηση τουλάχιστον για τις επόμενες τρεις εβδομάδες. Οι περισσότεροι κυρίες και κύριοι έχουν προμηθευτεί, έχουν αγοράσει το κάτι λιγότερο που θα μπορούσαν να αναπροσφέρουν φυσικά, αλλά και περιμένουμε μεγάλη αισιοδοξία την επόμενη ημέρα. Είναι φιδωλήσεις στις αγορές τους, ωστόσο το μόνο σίγουρο είναι ότι προσπάθησαν έστω και την τελευταία στιγμή να στηρίξουν την τοπική αγορά της Καβάλας, αλλά και τις δύσκολες στιγμές που πρόκειται να απακολουθήσουν. Όπως βλέπετε, ψωνίσαμε. Αρκετά. Φοβηθήκαμε γιατί θα είμαστε κλειστά, πιστεύετε, για αρκετό καιρό? Όχι, να στηρίξουμε και την τοπική αγορά. Όχι, όχι, γιατί τα χρειαζόμασταν. Αλλά θεωρώ ότι θα είμαστε κλειστά, θα ανοίξουμε γύρω στις 10 Δεκεμβρίου.
Γιατί τι μεσές θα ανοίξουμε. Τα Χριστούγεννα. Ναι, ναι, ψωνίζουμε για τα Χριστούγεννα. Δεν ξέρουμε άμα είμαστε ανοιχτοί γι' αυτό. Όχι, όχι. Θα κάνουμε κάτι μέχρι το βράδυ. Πολύ πιθανόν. Μην θα αγοράσουμε, έτσι, γιατί τρεις εβδομάδες θα είμαστε κλειστά, αλήθεια δεν θα το βάλουμε πουθενά. Αλλά οι περισσότεροι προσπαθούν έτσι να φτιάξουν την ψυχολογία τους την τελευταία στιγμή. Ναι, κανένα ρούχο, κανένα αυτό, εντάξει, της ηλικίας.